Τσέψαν οι κρυφοί ανέμοι και φυσούσαν. Κι αρκίνησαν στην τουρτσά να κρυφοσυννευκιάζει. Και που τις 4 μερικές τα νέφη κουβαλούσαν, ώστε να κάμουν τον καιρόν αρκέψει να στιβάσει. Ήσενς για νύχαν ούλοι τους κι Κύπρου το κρυφόν της μες στους ανέμους τους κρυφούς ήσεν το μερτικόν της. Κι ανταν εφάνην η αστραπή της του μωριά τα μέρη και ξάπλωσε κι ακούστηκεν παντού η μπουμπουρκά της κι ούλα ξυλαμπράτσισασι και θάλασσα και ξέρει. Ήσεν ζιανέχαν ούλοι τους κι Κύπρου τα κακά της. Μια νύχτα, νυχτασιανή, καιρό Δευτερογιούνι, νύχταν Παρασκευκό νύχταν. Που τα άστρα μιλιούνια ελάμπασιν που πανωθκιόν, κι εν έβρισκες ρουθούνιν, μέσα στις χώρας τα στενά, στις χώρας τα καντούνια. Σιανε μια, εν άκουες, βεντρούδι να ταράξει, μήτε του σύλλου λάξιμο, με πετεινόν να κράξει. Ή του μια νύχτα μου λωτή, μια νύχτα μου ρωμένη, που θάριες πως χώνεται που του Θεού την κρίσιν. Σε τέτοια νύχτα, σιανή, η Τούρτσι βαδωμένη, μες στο σαράγιον είχασιν με άλλο με σιλήσει. Γύραν τα μεσάνυχτα και πήραν το ξυφώτη και κι ο Ρογλούς που τον καλεί, πολλά καλή ψυχή του. Εξέβην πόσο του κρυφά και πήγε στον δεσπότη και ξύπνησεν τον και κάτσεν κοντά του και λαλεί του. Ενέσω μου Κυπριανέ, τα μάξι μου ζεμμένον, τα μάξι μου Κυπριανέ, ενέσω, αντροσιασμένο. Κι αν θέλεις για να αποσπαστείς που σίγουρη γκρεμάλαν, κι αν θέλεις που το θάνατο να φύγεις, να γλιτώσεις, να πας με το χαρέμι μου κρυφά κρυφά στη σκάλα, τα κουσουλάτα να ανοιχτά, να πάεις, να τρυπώσεις. Πώς σου φανήκε? Παναγία μου, Βασιλή μου, 9 του Ιούλη, τότε που εκρεμάσα